Είναι γεγονός ότι το πιο δροσιστικό φρούτο του καλοκαιριού είναι το καρπούζι. Απ' την άλλη 96% νερό. Άντε να το φας κρύο, άντε να το φας με φετούλα, άντε να το φας με κασέρι. Αυτό είναι όλο. Κι όμως εδώ στη Μήλο μαζί με το καρπούζι γίνεται η καρπουζόπιτα. Σπάνια και πολύ νόστιμη. Η Βασιλική είναι που θα μας την κάνει. Λοιπόν, παίρνουμε το καρπούζι, το κόβουμε για να το καθαρίσουμε. Τριζάτο το Τριζάτο και ωραίο. Πρέπει να είναι πολύ καλό. Τέλειο. Θαύμα. Θα το γυρίσω ανάποδα. Ναι. Να βγάλουμε τα σπόρια. Νομίζω η πιο δύσκολη δουλειά είναι αυτή, έτσι, το καθάρισμα. Ναι, θέλει λίγο υπομονή. Ναι. Και το μισό καρπουζάκι έχει καθαριστεί και είμαστε έτοιμοι να στήσουμε την καρπουζόπιτα. Παρόλο που το καρπούζι είναι γλυκό σαν μέλι, εμείς χρειαζόμαστε και μέλι και ζαχαρίτσα. Και αλευράκι, έτσι. Ναι, όμως πρώτα θα την κόψουμε μικρά κομματάκια. Λοιπόν, και ρίχνουμε τη ζάχαρη. Ζάχαρη πάνω στο καρπούζι. Ρίχνουμε και το μέλι. Ωραία. Το ανακατεύεις τώρα σιγά σιγά, έτσι. Ναι, βέβαια. Να ανακατευτεί η ζαχαρίτσα μαζί με το μέλι. Βέβαια κατεβάζει νεράκι, βλέπω, Ναι, αυτό θα το αδειάσουμε το νερό. Κοίταξε τι χρώμα είναι αυτό, Βασιλική μου. Καλάει τον κόσμο. Θα βάλουμε στο ψυγείο αυτό το παγώσιμο να το πιούμε, είπαμε. Τέλειο, Βάζουμε στο ταψάκι μας αρκετό λαδάκι για να μην μας κολλήσει. Μπόλικο λαδάκι. Μπόλικο λάδι. Και βάζουμε το αλευράκι. Εκείνο που πρέπει να προσέξουμε για να έχουμε επιτυχία, το μείγμα που θα βάλουμε να μην είναι περισσότερο από ένα πόντο μέσα στο ταψί. Μάλιστα. Αλευράκι πόσο έβαλες μέσα? Αλευράκι ένα φλιτζάνι βάλαμε. Ένα φλιτζάνι, λίγο. Αδειάζουμε το μείγμα τώρα. Βοηθάω. Όχι όλο. Ωραία. Είναι εντάξει. Λοιπόν, μετά... Δεν μας πειράζει που εδώ κολυμπάει λίγο. Όχι, μα πρέπει να κολυμπήσει και συμπληρώνουμε ακόμα λίγο λάδι. Ρίχνουμε κανελίτσα. Και σουσάμι. Και βάζουμε και αρκετό σουσάμι. Τούτη η απλοϊκή Παρασκευή οδηγείται στο φούρνο. Και ψήνεται πόσο? 3 τέταρτα. 3 τέταρτα. Θέλει αρκετή ώρα το καρπουζάκι. Στους πόσους βαθμούς? 180? 180. 180, κυρίες και κύριοι. Αναμονή λοιπόν μέχρι να τη δούμε ψημένη. Καλό η καρπουζόπιτα. Είμαι βαθιά εντυπωσιασμένος. Έχω δει πίτες σε όλη την Ελλάδα. Έχω δει με κρέας, έχω δει με κρεμμύδια, με κολοκύθια, με ό,τι μπορεί να φανταστείς. Αλλά πίτα από καρπούζι ποτέ στη ζωή μου δεν είδα. Και κάθομαι και σκέπτομαι, Βασιλική μου, τι λαός είμαστε. Αν βάλουμε κάτι στο μυαλό μας, μπορούμε να το πετύχουμε. Κυρίες και κύριοι, μέχρι και το καρπούζι πίτα το κάναμε.